Ναι. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθούμε την πορεία για σας, μια δήλωση. Παραολυμπιακή 2009, λίγο πριν τις γιορτές, σήμερα 8 Νοεμβρίου. Ναι. Είμαι έτοιμη, κάνω την τελευταία μου προπόνηση, βλέπετε τα χέρια μου έχουν κοκκινήσει. Οι κάλλοι παλιοί έχουν απορροφηθεί, είναι τόσο ανθεκτικά πλέον. Συγχαρητήρια. Κόβω το φρένο και θα σας δείξω μια καινούργια τεχνική που έχω αναπτύξει. Για να δούμε. Αυτή είναι γρήγορη. Όπα. Πάμε προς το δέντρο. Να το για το δέντρο. Όπα. Πανικός. Είναι αυτές οι ανώμαλες επιφάνειες στην Ελλάδα. Είδαμε και το Γεωργάκη χθες και του κάναμε τα παράπονα. Ναι. Αλλά βλέπετε έχει κλείσει το Πού πας πάλι Στίβη? Είναι αδύνατον ο κόσμος να μπορεί να αθληθεί σωστά. Αυτό βέβαια δημιουργεί στους Έλληνες αθλητές τη δυνατότητα της κληραγωγήσεως. Ελληνοαουστριακούς αθλητές. Όπως του Κάτσε, κλείνω. Γεια